ανώνυμο. Τον βάλα να κάτσει στα δύο θεραδία με μένα. Είδα ότι είναι πολύ καλό παιδί. Πήρα το γράμμα πίσω, το έσκησα. Ξεκίνησα να κάνουμε παρέα, να μου λέει για τις σχέσεις του, για τα γκομενάκια του τότε. Εγώ είχα σχέσεις τότε, γίναμε πολύ καλοί φίλοι. Βέβαια, όταν γνωριστήκαμε και μου στήθηκε, μου είπε χαίρομαι πολύ Παναγιώτη. Σου λέω Μαρία, χάρηκα μου λέει να μου το πει. Εγώ μια μέρα εσένα θα σου κάνω ένα μπόμπιρα ίδιο με μένα. Τελικά μου έκανε κόρη, δεν μου έκανε μπόμπιρα, αλλά σε όλα τα άλλα έπεσε μέσα. Κάτσαμε στο Διεθνείο, κάναμε παρέα, χαθήκαμε για ένα χρόνο περίπου. Συναντηθήκαμε βασικά τυχαία στην πολυκατοικία μου, πήγαινε τον Δίατρο, εγώ κατέβαινα. Η εκδρομή του Χατζηγιάννη με φυλάει, λέει θες να είμαστε μαζί? Λέω ναι. Λέει εντάξει, δεν πειράζει. Του λέω ναι. Μου λέει αλήθεια τώρα? Με σηκώνει ψηλά, με φυλάει, προσωπικό. Αυτό και τότε είμαστε αχώριστοι. Από τις 15 Σεπτέμβρη 10. Ότι από όλες μέσα στην τάξη, από όλα τα κοριτσάκια μες στην τάξη, η αλήθεια είναι ότι η κυρία μου κέντρισε το ενδιαφέρον από την πρώτη φορά. Μετά γίναμε φίλοι, αλλά εντάξει, εγώ δεν το βλέπα φιλικά τελείως, σε καμία περίπτωση, αλλά είχε σχέση η κυρία τότε και δεν μπορούσαμε έτσι να έρθουμε πιο κοντά. Οπότε έκανα υπομονή, λέω θα περιμένω να έρθει η ώρα. Και τελικά περίμενα 6 μήνες. 6 μήνες την κυνηγούσα με ένα διάλειμμα στο τρίμηνο. Της έταξα ένα ωραίο ταξίδι στο Ντουμπάι εκείνο το καλοκαίρι πριν βρεθούμε. Δεν δέχτηκε, γιατί είχε πάει κάμπινγκ. Ορίστε. Ναι, στην Εύβοια είχε πάει κάμπινγκ. Εγώ την πήγαινα Ντουμπάι, δεν ήθελε να πάει Ντουμπάι. Εν τέλει βρεθήκαμε κάπου στην Αθήνα. Καμία σχέση. Αλλά ήταν όλα τόσο τυχαία, το ένα μετά το άλλο. Δηλαδή, εγώ ας πούμε, που πήγαινα στον οδοντίατρο, πετύχα τη Μαρία. Μετά εκείνη την ημέρα τελείως τυχαία βρέθηκα στο δρόμο εκείνο το καλοκαίρι με τη Μαρία, βγήκαμε εκείνο το βράδυ. Γενικά γίνανε όλα πολύ τυχαία. Ψιλοτσούλησε μόνο του δηλαδή, για να είμαι ειλικρινής, μετά από κάποιο σημείο και μετά. Ναι. Οπότε ήταν λίγο απίθανο μετά από κάποιο σημείο να μην ήμασταν και μαζί, θεωρώ.